τοποθέτηση, γράφει. Ναι, ξεκινάς. Η τοποθέτηση γίνεται βάζοντας το πρώτο ανάποδα. Για ποιο λόγο το βάζουμε? Για να βλέπουμε το ίδιο χρώμα το ασφαλτοκεράμιδο και το από κάτω μέρος. Και έτσι έχουμε και διπλό στην άκρη που κατεβαίνουν τα νερά, μην έχουμε πρόβλημα. Αφού βάλουμε το πρώτο και το καρφώσουμε. Και το πρώτο είναι το φθηνό, το ασφαλτοκεράμιδο. Όχι, βάζουμε φθηνό για να κατεβάσουμε το κοστολόγιο. Γιατί δεν το βλέπει κανένα. Οικονομικό, ναι. Οικονομικό. Καρφώνουμε τις πρόγκες μας στην άκρη, που μπορούν, που είναι πρόγκες αυτές μικρές, ειδικές για το roofing, αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, οι οποίες είναι γαλβανιζέ, για να μην παθαίνει τίποτα ποτέ, να μην σκουριάσει. Μην σκουριάσει, αφού καρφωθούν οι πρώτες πρόγκες. Θα το δείτε. Οι πρώτες πρόγκες, μετά παίρνουμε. Δώσ' μου σε παρακαλώ τη μαστίχη. Τη μαστίχη. Επειδή υπάρχει ένα μειονέκτημα στα δύο αυτά, κάποιες φορές με μεγάλο αέρα το ανασηκώνει και μπορεί να το σπάσει, βάζουμε μαστίχη στην άκρη. Το βλέπετε, ειδική. Λοιπόν, και έρχεται πάνω και μπαίνει το δεύτερο. Το δεύτερο ασφαλτοκεράμιδο. Αφού μπαίνει το δεύτερο ασφαλτοκεράμιδο, Ποιότητα ασφαλτό. ποιότητα, δεν το συζητάμε, εκεί 25 χρόνια, πιάνετε με τη μαστίχη, και καρφώνετε ανάμεσα στις γραμμές όπως βλέπουμε, για να καλύπτεται με το δεύτερο φύλλο που θα πέσει από πάνω. Οι πρόκες αυτές είναι, είπαμε, ειδικές, γαλβανισμένες, για να μην έχουμε πρόβλημα ποτέ. Παράλληλα, καλό θα ήταν να δείξουμε στον κόσμο που δεν το ξέρει το ξύλο τι σημαίνει, ότι η κατασκευή αυτή έχει γίνει πριν 31 χρόνια. Το 86. Και το ανοίξαμε σήμερα για πρώτη φορά. Είναι πιο καινούργια από αυτά που πουλάνε σήμερα. Ο κόσμος δεν το γνωρίζει τι δυνατότητες έχει το ξύλο. Ζωντανό για πόσα χρόνια? Μέχρι 80 χρόνια το ξύλο, επειδή είναι ζωντανός οργανισμός, αναπνέει. Μετά από 80 χρόνια γίνεται σίδερο. Και τελείωσε. Και μένει εκεί. Αλλά η απόδειξη είναι στα 31 χρόνια που υπάρχει εδώ το ξύλο, είναι καινούριο. Δώσ' μου σε παρακαλώ το άλλο κομμάτι πάνω. Επειδή τώρα, επειδή έχουμε προχωρήσει λίγο εμείς στην δουλειά μας, την έχουμε κάνει επιστήμη, λόγω ότι η πολυετή πείρα μας στο εξωτερικό μας το επιτρέπει να το κάνουμε. Ποια πολιτεία? New Jersey, USA, χρησιμοποιούμε stable guns, πιστόλια με stable, οι οποίες έχει πρόγκες ανοξίδωτες πρόγκες, δίχαλα, που στην ουσία τα δίχαλα αυτά δεν είναι ότι μπαίνουν μόνο μέσα, έχουν και επαξική κόλλα επάνω. Επαξική κόλλα, τα δίχαλα. Επάξι. Και με την τριβή που δημιουργείται κολλάνε κιόλας. Δηλαδή πρέπει να σπάσει το κομμάτι για να φύγει, για να γίνει δουλειά. Λοιπόν, δεν έχετε να μας εμπιστευτείτε. Εντάξει, λοιπόν κύριε Γιώργο, είχαμε μια λεπτομερής αναφορά πώς γίνεται. Αλλά ξέχασα να σας πω ότι πριν από αυτό μπαίνει η ειδική μεμβράνη, το πισόχαρτο το λεγόμενο. Οπότε, και οριζόντιο, όχι επάνω κάτω, γιατί μπορεί να μπει το νερό. Η οποία η μία πλακώνει την άλλη περίπου στους 10 πόντους επάνω, η δεύτερη. Λοιπόν, οπότε σε κάποια στιγμή αν γίνει μια ζημιά, μια τρύπα κάτι, το νερό που θα περάσει να μην μείνει μέσα και κάνει καταστροφή στο σπίτι. Λοιπόν, αυτά είναι η κατασκευή του ρούφου. Δείξε μας για την μπλούζα μία. Η μπλούζα είναι, η Aegean είναι αυτή η Αμερικάνικη, δεν είναι? Aegean Company Carpentry and Painting, Commercial Residential, Garfield, New Jersey. New Jersey, αυτή είναι από την Αμερική. Και τώρα είμαστε. Βέβαια, έδρα μας είναι Πύργος Ηλίας και αντιπρόσωπο μας στην Πάτρα, ο κύριος Αντρουσόπουλος. Πιν.